Περασμένα ξεχασμένα, δηλώνει η Καλομήρα για όλα όσα την πίκραναν πριν λίγους μήνες και την έκαναν να φύγει για αρκετό καιρό από την Ελλάδα. Η τσαχπίνα τραγουδίστρια και παρουσιάστρια του Big in Japan είναι και πάλι εδώ και χθες βράδυ πήγε για σούσι χωρίς τον αγαπημένο της Γιώργο. Sushi! Yes, yummy yummy, my tummy. Και ήταν μαζί της ο κουμπάρος της, αλλά και η παίκτας του Big in Japan. Καλώς ήρθες, Καλομήρα μου. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε. Εύχομαι να φάγατε καλά. Ιαπωνέζικα. Εσένα σου αρέσει το Ιαπωνέζικα? Πάρα πολύ. Στη Ιαπωνία ήταν λίγο διαφορετικά, αλλά τα προτιμούσα εδώ, σου πω την αλήθεια. Έμαθα όμως ότι παρόλα αυτά με τον Γιώργο τρώγατε, ξέρεις, σε fast food και τα λοιπά, γιατί δεν σας άρεσε πολύ το όμο ψάρι. Ναι. Μου άρεσε το όμο ψάρι, αλλά δεν ήταν μόνο σολεμό και τούνα και γαρίδα. Μόνο αυτά τρώω. Τα υπόλοιπα είχαν πιο πολύ από τα υπόλοιπα παρά τα άλλα. Και λέω, I can't. Και ο Γιώργος δεν μπορούσε και παίρναμε όλα. Cheeseburgers και hamburgers. Όλα αυτά σε βλέπω πολύ αδύνατη. Δόξα τω Θεώ, τώρα κάνω γυμναστική, ναι. Τρώω τώρα πιο υγιεινά γιατί έχω γυρίσει. Προσπαθώ να πάω λαχανικά και φρούτα. Αλλά τι πάω και στα άλλα. Μακαρόνια και αυτά. Περιμένω σε παιχνίδι που μοιάζει χαμένο. Πώς σου φαίνεται η επάνωδος στην Ελλάδα, αν είσαι ευχαριστημένη και επειδή ακούσαμε ότι θα συμμετέχεις έτσι κάπως στην Eurovision, ξέρεις, στο τελικό, θα κάνεις ένα guest κτλ. Επειδή είχες λίγο δυσαρεστηθεί από την Eurovision από ό,τι θυμάμαι, θέλω να μου πεις πώς το αποφάσισες και πάλι. Περασμένα, ξεχασμένα. Αλλά να σας πω ένα πράγμα. Ότι ευχαριστώ τον κόσμο, γιατί αν δεν ήταν ο κόσμος, δεν θα είχα τη δύναμη και μέσα μου να μπορώ να πατήσω γερά στα πόδια μου. Καταλαβαίνει ο κόσμος και εγώ το εκτιμώ πάρα πολύ αυτό και τους ευχαριστώ. Οι δικοί σου φαντάζομαι κοντά σου, οι γονείς σου αγαπάνε πολύ. Ναι, ήταν πάντα εκεί για σένα, έτσι. Τι σου είπαν τώρα που ξανά ήρθες? Μου λέει, μην αλλάξεις την ημερομηνία για το αεροπλάνο να φύγεις. Και της λέω, μα εγώ, don't worry, δεν θα αλλάξω τίποτα. Και το άλλαξα. Αλλά θα μείνω 10 μέρες παραπάνω. It's okay. Εγώ θέλω. Απλά έχουμε και πράγματα εκεί τώρα και μου λείπουν πάρα πολύ και απλά το βασικό μου είναι το Big in Japan. Big in Japan, Big in Japan. Θέλω να πάει καλά και εύχομαι ο κόσμος να τους αρέσει γιατί πραγματικά είναι ένα show που απλά θα περάσεις ωραία. Είναι κάτι να σου φτιάξει τη διάθεση, να σε κάνουμε να γελάσουμε. Είσαι ειδική σε αυτό, να μας φτιάχνεις τη διάθεση. Oh, thank you. Νομίζω είναι σημαντικό. Όλοι έχουν αισθήματα. Και όλος ο κόσμος αισθήματα έχουμε. Νιώθουμε έτσι, χαρούμενοι, λυπημένοι, όλα τα έχουμε. Και νομίζω το βασικό είναι ότι περάσαμε πολύ καλά. Τα παιδιά και η παραγωγή. Και νομίζω ότι φαίνεται. Εγώ σε βλέπω, Καλομήρα μου, ότι ήρθες με πολύ κέφι, με πολύ όρεξη, πολύ καλά. Ναι, είμαι τόσο ενθουσιασμένη και αλήθεια. Ευχαριστώ τον Αλφα και τα Άτα Studio που με διαλέξανε. Just που με διαλέξανε. Και το Big in Japan έχει πρεμιέρα 1η Φεβρουαρίου, 10 παρετέτατο, στον Αλφα. Και γενικά εγώ ποτέ δεν είχα πάρει. Εκεί να μου πεις στην Ιαπωνία πώς πέρασες, τι δοκιμασίες πέρασες. Κάνουμε πολλά παιχνίδια, δοκίμασα και εγώ. Οι παίκτες είναι εδώ, είναι στο τραπέζι, εδώ τρώνε. Και είναι υπέροχα παιδιά και γενικά περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Μια δυσκολία λίγο έμαθα, κάτι είπε στην Ελένη Μενεγάκη, κάτι για λέξεις, λέει ότι μάθανες δύσκολα. Δεν είναι εύκολα τα Ιαπωνέζικα. Ναι, δεν είναι καθόλου και ήδη ξέρετε εγώ με τις γλώσσες άσες, φαντάσου και τα Ιαπωνέζικα που δεν τα έχω ακούσει από μικρή. Και τι λέξουλες έμαθε το κορίτσι μας εκεί στη χώρα του ανατέλλοντος ηλίου? Αρικάτο, κονιτσιουά, αυτές οι λέξεις έχω μάθει. Τι άλλο δυσκολεύεται, τίποτα, απλά όταν μιλάγαμε ήταν δύσκολο γιατί δεν ξέρουν ούτε αγγλικά. So εκεί παίζεις παντομήμα με όλους. Αλλά είχε πλάκα. Παίζεις, ναι με παίζεις, μα δεν ξέρεις που πας και ποια πόρτα χτυπάς. Αλήθεια, τελικά Καλομηράκη παντρεύεσαι? Στο 2009 θα γίνει ο γάμος. Να είμαι ειλικρινής, να μην τα λέμε και όλα, αλλά δεν νομίζω. Because δεν είμαστε καθόλου έτοιμοι, ενώ ότι τρέχουμε και οι δυο μας. Αλλά χαίρομαι που μπορεί και είναι δίπλα μου και με υποστηρίζει. Φωνάξω και τον Αγάπη, έλα εδώ. Ο κουμπάρος μου, έλα ωραία κουμπά. Αυτός και ο γιο, έλα εδώ Αγάπη. Pizzazz forever.
Πόσα χρόνια γνωρίζετε με τον Αγάπη που θα τον κάνεις κουμπάρο? Πάρα πολλά χρόνια Πολλά γνωριζόμαστε. χρόνια. Από μικρό κορίτσι την έχω εδώ. Ναι, είναι the best και με έχει βοηθήσει πολύ γιατί ήμουν στην Ελλάδα, δεν ήξερα και κανέναν. Και ο Αγάπης και ο Γιώργος που είναι ο άλλος κουμπάρος μας μου έχουν υποστηρίξει πάρα πολύ. Εσύ Αγάπη τι λες για την Καλομήρα που είναι πάντα τόσο ευδιάθετη? Για πες, τι λες για την Καλομήρα? Τι να σας πω, τι βλέπετε, ό,τι βλέπετε είναι, αυτή είναι η πραγματικότητα. Την παντρέψεις όμως. Θα την παντρέψω για να μην μεγαλώσει και αρχίσει μετά. Να αλλάξει γνώμη. Και αλλάξει γνώμη. Μπα, δεν αλλάζει γνώμη με τίποτα. So fun. Θα είσαι εδώ πέρα στον ελληνικό τελικό της Eurovision? Θέλω να είμαι εδώ. Ήθελα να κάτσω ήθελα να φύγω πιο νωρίς. Αλλά μετά λέω, θέλω να είμαι εκεί όταν ο Σάκης τραγουδάει, γιατί θέλω να τον υποστηρίξω και απλά να είμαι εκεί. Έχει πολύ ωραία λόγια για σένα. Το ξέρω, το είδα στο ίντερνετ, μου το είχαν βάλει και εγώ τρελάθηκα και τον ευχαριστώ πάρα πολύ από μέσα από την καρδιά μου, γιατί ένας μεγάλος καλλιτέχνης έτσι να μιλήσει για μένα τόσο ωραία, εγώ τρελάθηκα, λέω wow, thank you και thank you so much Saki, thank you. Καλά όλα αυτά, αλλά το σούσι καλομυράκι ξέρεις να το φας παραδοσιακά, με ξυλάκια. Εγώ πάντα τα χρησιμοποιούσα από κάτω. Αλλά τους έβλεπα τους Ιαπωνέζους γιατί τους παρατηρούσα, ξέρεις πώς τρώνε και όλα αυτά. Και τα κάνουν από πάνω που νομίζω είναι πιο σωστά. Πάντως το καλομυράκι δεν έχει αλλάξει καθόλου. Είναι η παλιά καλή καλομήρα που γνωρίζαμε και αγαπήσαμε. Το μόνο που ίσως έχει αλλάξει πάνω της είναι το μακιγιάζ, όπως παραδέχεται και ο μακιγιέρ της, Δημήτρης Γιαννέτος. Είσαι ο μακιγιέρ προσωπικός της Καλομήρας εδώ και πάρα πολύ καιρό μαζί της Eurovision. Θέλω να μπεις αν ήσουν μαζί της στο Big in Japan στην Ιαπωνία δηλαδή. Δυστυχώς δεν κατάφερα να είμαι μαζί στην Ιαπωνία λόγω επαγγελματικών υποχρεώσεων, αλλά έχουμε κάνει μαζί όλα τα υπόλοιπα στη Eurovision, στο promo, σε όλες τις χώρες που είχαμε πάει. Δεν αλλάξει το μακιγιάζ τώρα, τη βλέπουμε διαφοροποιημένη λίγο, Λίγο όσο πάει μεγαλώνει η Καλομήρα, προσπαθούμε να κάνουμε και το μακιγιάζ ανάλογα. Είναι πολύ νεανικό εννοείς, να είναι δηλαδή κάτι πιο ίσως πιο έντονο. Όχι, δεν θα τα βαρύνουμε το μακιγιάζ. Κάνουμε μια ωραία γραμμή eyeliner να ταιριάζει και στην περίσταση που ήταν στην Ιαπωνία, στο παιχνίδι. Απλά πάντα προσπαθούμε να κρατήσουμε τη φρεσκάδα της, την γλυκύτητά της.